εταιρεία μας δραστηριοποιείται στον χώρο των ανανεώσιμων πηγών ενέργειας και πιο συγκεκριμένα της ηλιακής θερμικής ενέργειας από το 1976 και εξακολουθεί ακόμα και σήμερα μετά από 35 χρόνια να παραμένει η γνωστότερη εταιρεία στο κομμάτι αυτό. Τα προϊόντα τα οποία διαθέτουμε σήμερα στην ελληνική αγορά είναι σχεδιασμένα με τέτοιο τρόπο ούτως ώστε να προσδίδουν, να αποδίδουν στον τελικό μας καταναλωτή την υψηλότερη δυνατή ενεργειακή απολαβή. Η Καλπάκ πέραν από την ελληνική αγορά έχει καταφέρει όλα αυτά τα χρόνια που δραστηριοποιείται να κάνει γνωστό το όνομά της και σε πολλές άλλες ευρωπαϊκές χώρες. Έχει μια πολύ καλή τεχνογνωσία πάνω στο αντικείμενό της και οπωσδήποτε έχει μια πάρα πολύ καλή παραγωγική δυνατότητα. Το εργοστάσιό μας είναι στην Κόρινθο και επενδύουμε συνεχώς στη βελτίωσή του και την ποιοτική και την παραγωγική. Όταν η Καλπάκ ξεκίνησε το 1976 να παράγει ηλιακά θερμικά, καμία άλλη εταιρεία στην Ευρώπη δεν έκανε κάτι αντίστοιχο. Είναι από τις λίγες περιπτώσεις όπου μια ελληνική βιομηχανική εταιρεία έχει ένα τεχνολογικό προβάδισμα έναντι των Ευρωπαίων εταίρων μας. Είμαστε πολύ περήφανοι στην Καλπάκ για το τμήμα έρευνας και τεχνολογίας και έρευνας και ανάπτυξης νέων προϊόντων. Είναι η αρχή της επιτυχίας μας εδώ και 35 χρόνια να παράγουμε δική μας τεχνογνωσία και να την μετουσιώνουμε ύστερα σε μια πολύ καλή παραγωγή σωστών και ποιοτικών προϊόντων.